Δηλαδή οι φίλες της είναι για δέσιμο. Έλα, είχε πλάκα. Και ήταν ωραία κίνηση. Και εσύ γιατί δεν μίλησες? Δεν απαντάς, Τι να πω, ότι Καλαχώ ήθελε πολύ πότισμα. Το κυριότερο που έβρε να πεις. Από τη βλέπεις, δεν ποτίζει. Να βάλεις τους αγάπαντες κοντά στα χρυσάνθεμα. Πολύ εύκολα το βάλεις κάτω. Και να κλαδέψεις και τις λαντάνες. Και τους στάμνους. Και τις έρπουσες. Οκ, δεν επιμένω. Θα βρω να έρθεις νωρίς, Θέλω να αλλάξω θέση στις κουμαριές. Την Καλαχώη θα την αφήσει στη θέση της? Πότιζε. Χιλόπιτα μεν, ωραία σερβιρισμένη δε. Εντάξει, έπρεπε να το καταλάβω. Σ' αρέσει αυτή η κοπέλα, τότε δεν θα το βάλεις κάτω. Σωτήρη, αφού γράφει ότι... Ας γράφει. Δεν θα τη ζητήσεις να γνωριστείτε. Τι θα τη ζητήσω?